Παγώσε. Πάμε. Εν κινήσεις. Γιατί καλέ δεν προχωράτε? Για να πάρουμε... Δεν είναι φωτογραφία, είναι βίντεο. Θα κάνουμε pause. Ναι ρε. Και αυτές τις θέλω, έτσι, για μένα τις έχεις στείλει. Ξέρεις, θα πάω και θα τον δω πιο γρήγορα τον Γρηγόρη. Άκη. Το Τάκης, με το σκούπο σούπερ. Εμάς μας πήρατε. Θα σας πάρουμε και εσάς.